Η επαφή των Κινέζων με τους Ελληνοβακτριανούς, η ελληνοβακτριανή επιρροή στην Γκανσού και η κληρονομιά του μαυσολείου του αυτοκράτορα Τσιν Σι-Χουάνγκτι. Σήμερα ξεκινάμε μια συναρπαστική εξερεύνηση της πολιτιστικής και στρατιωτικής ανταλλαγής μεταξύ της δυναστείας των Τσιν και του ελληνοβακτριανού κόσμου, εστιάζοντας στο διάδρομο Γκανσού και τον τάφο του αυτοκράτορα Τσιν Σι-Χουάνγκτι. Ο διάδρομος Χέξη, που ανήκει στην σύγχρονη Γκανσού, ήταν μια στρατηγική περιοχή στο σημείο συνάντησης του ελληνοβακτριανού βασιλείου και της κεντρικής Κίνας. Οι Ελληνοβακτριανοί, απόγονοι των ελληνιστικών ηγεμόνων της Βακτρίας, διατήρησαν σημαντική επιρροή μέσω των συμμάχων του Σάκα. Μέχρι τον 3ο αιώνα π.Χ. η Γκανσού δεν ήταν μόνο μια πύλη για στρατιωτικές επιδρομές, αλλά και ένα πολιτιστικό μείγμα, όπου τα ελληνικά και κεντροασιατικά στοιχεία συγχωνεύονταν με τις τοπικές παραδόσεις. Αυτή η περιοχή αργότερα είδε την άφιξη των Βακτριανών Σάκα υπέων, οι οποίοι μετέφεραν μαζί τους ελληνιστικά, στρατιωτικά και καλλιτεχνικά στοιχεία. Μία καθοριστική ανακάλυψη σε αυτή την περιοχή είναι η παρουσία ενός χρυσού αγάλματος του Διός, ύψους 3 μέτρων, που βρέθηκε στην Γκανσού. Το άγαλμα αυτό πιθανότατα αφιερώθηκε από τον βασιλιά Ξιούτου, Σότερ, έναν ηγεμόνα ελληνοβακτριανής καταγωγής. Ο Χρυσός Δίας παραλληλίζεται με την απεικόνιση των ελληνιστικών θεών, υποδηλώνοντας την υιοθέτηση ελληνικών πολιτιστικών και θρησκευτικών πρακτικών πολύ πέρα από τα σύνορα της Βακτρίας. Περαιτέρω αποδείξεις αυτής της διαπολιτισμικής ανταλλαγής μπορούν να φανούν στις 12 χρυσοπολίστευτα χάλκινα αγάλματα που βρέθηκαν στην περιοχή της Γκανσού. Αυτά τα αγάλματα, φτιαγμένα από χάλκινο υλικό και χρυσό επίχρησμα, μοιάζουν με τις ελληνικές παραστάσεις θεών όπως ο Δίας, η Αθηνά και ο Απόλλωνας, που ενσωματώθηκαν στην τοπική κουλτούρα ως σύμβολα θρησκευτικής και πολιτιστικής επιρροής. Η μεταφορά αυτών των αγαλμάτων από τον Τσιν Σι-Χουάνγκτι, πιθανώς ως ένδειξη της υπεροχής του και της σύνδεσής του με τις ελληνικές θεότητες, υπογραμμίζει την συνεχιζόμενη παρουσία του ελληνισμού στην Γκανσού και τη σημασία του στην πολιτιστική και στρατιωτική σύνθεση της εποχής του. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά στοιχεία του μαυσολείου του Τσιν Σι-Χουάνγκτι είναι η κατασκευή του, η οποία παρουσιάζει ομοιότητες με τους ελληνιστικούς τάφους, όπως αυτός του Αμφιπόλεως. Αυτή η αρχιτεκτονική σύνδεση υποδηλώνει ότι κατά τα πρώτα χρόνια της δυναστείας των Τσιν, οι Έλληνες μηχανικοί, πιθανώς από τον ελληνοβικτριανό κόσμο, έπαιξαν ρόλο στον σχεδιασμό του τελικού καταφυγίου του αυτοκράτορα. Η παρουσία αυτόματων τόξων και ποταμών με υδράργυρο στον τάφο αντικατοπτρίζει τις προχωρημένες μηχανικές ικανότητες που πιθανότατα μεταφέρθηκαν μέσω αυτής της ελληνοβακτριανής σύνδεσης. Ο γιος του αυτοκράτορα Τσιν Σι-Χουάνγκτι, Χου Χάι, συχνά αναφέρεται ως μια προσωπικότητα με πιθανή ελληνοβακτριανή καταγωγή. Η παρουσία βακτριανών μισθοφόρων και των απογόνων τους στην αυλή του Κιν υποδηλώνει ότι ο στενός κύκλος του αυτοκράτορα ίσως περιλάμβανε άτομα από αυτές τις ελληνοποιημένες κουλτούρες, συμβάλλοντας σε μία συγχώνευση ελληνικών και κινεζικών παραδόσεων. Αυτή η σύνθεση ήταν όχι μόνο πολιτική, αλλά και πολιτιστική, όπως φαίνεται από τον σχεδιασμό του τάφου, ο οποίος ενσωμάτωσε στοιχεία και από τους δύο κόσμους. Οι στρατιωτικές δομές των Σιουνού, όπως καταγράφηκε κατά τη διάρκεια της βασιλείας του αυτοκράτορα Ουδί του Χαν, υιοθέτησαν στρατηγικές εμπνευσμένες από την Ελλάδα. Οι στρατιωτικές σχηματισμοί του στρατού των Σιουνού, με ονομασίες όπως χιλιάδες και αιώνες, μοιάζουν πολύ με τη στρατιωτική δομή των ελληνιστικών στρατιωτικών σχηματισμών, η οποία από την πλευρά της είχε επηρεαστεί από τις ελληνικές πρακτικές. Αυτή η σύνδεση ενισχύει την ιδέα ότι η ελληνοβικτριανή παρουσία στην Γκανσού βοήθησε να διαμορφωθεί η στρατιωτική οργάνωση της πρώιμης Κίνας. Η σχέση Τσιν-Ελληνοβακτριανών αντιπροσωπεύει μια περίοδο πολιτιστικής άνθησης, όπου οι ελληνικές καλλιτεχνικές τεχνικές, στρατιωτικές και θρησκευτικές παραδόσεις συγχωνεύτηκαν με τις κινέζικες παραδόσεις. Οι Έλληνες, μέσω των απογόνων τους και των συμμάχων τους του Σάκα, άφησαν ανεξίτηλο αποτύπωμα στην κινεζική αρχιτεκτονική, τέχνη και στρατιωτικές πρακτικές.
Αυτή η συγχώνευση πολιτισμών ήταν αναπόσπαστο μέρος της διαμόρφωσης της αυτοκρατορικής ταυτότητας της Κίνας και διαμόρφωσε την πρώιμη ιστορία του δρόμου του μεταξιού.